πρέπει να προσέχουν τις περιφέρειες τους. Καλό, έτσι. Εσύ αυτό να το στείλουμε στην κόλαση να παγώνουν τα καζάνια. Πού θα περνάτε εσείς εδώ πάνω? Όπως και εσείς εκεί κάτω, Υπουργέ μου. Τάκα του καργαλιός μου να σου και έρχεται το καλό σου. Για τον κύριο μας λέει. Έτσι τον λέμε εμείς όταν είμαστε μόνες μας. Τα κατούχα. Καλά, δεν βλέπω κανένα μέτρο ασφαλείας. Δεν φοβάστε τους κλέφτες? Ποιους κλέφτες, Υπουργέ μου, εμείς εδώ έχουμε την προστασία του κυρίου. Του συγκεκριμένου κυρίου. Όχι καλέ, και από την άλλη έχετε αφήσει και τίποτε στους Έλληνες να τους κλέψουνε. Μέχρι και οι κλέφτες την κάνανε. Χαριτωμένο. Πέστε μου τώρα για το θαύμα. Τι, καλά, μιλάμε για πολύ μεγάλο θαύμα, Υπουργέ μου. Ναι καλά, μεγάλος, μην δεν το λες ας πούμε και μεγάλο. Μπροστά στον κόλ του το Ρωσίδι με την Ιγυρία. Θα το πεις ας πούμε μικρό. Και ποια βρήκε την εικόνα? Αυτή, η αδελφή υπομονή ήταν που πρωτομύρισε το άρωμα της Παναγιάς. Άρωμα η Παναγία, πώς έγινε αυτό? Ήθελε να βγει έξω να πάει μια βόλτα στη Μαρία του Ιακώβ και στη Μαρία του Λαζάρου θα σε βαρέσω. Και έβαλε λίγο άρωμα έτσι να πάει τώρα να τη πιάσουν στο στόμα τα κορίτσια. Αυτό το πηγάδι. Να ξέρετε τι μου θυμίζει αυτό το πηγάδι. Τι, εκεί που ρίξετε την εθνική μας οικονομία. Μπορώ να καλέσω τους συνεργάτες μου να πιούν λίγο δροσερό νεράκι? Τους αστυνομικούς της φλουράς μου, τον οδηγό μου, την γραμματέα μου, την καριοφιλιά. Τι θα έχουμε την καριοφιλιά εδώ μέσα, Υπουργέ μου. Οι κέντιδες θα ανεβάσουμε. Εδώ σας λέμε, έχουμε θέματα, προβλήματα. Δεν είμαστε τώρα να δεχόμαστε κόσμο. Αντέστε κι εσείς σιγά σιγά. Αφήστε το πηγάδι συστερέψει εδώ και μέρες. Καλά, δεν μπορούμε να τους πάμε λίγο δροσερό νεράκι?